Χαιρετώ τους αναγνώστες του Rock Overdose. Σήμερα έχουμε μία ερώτηση από το φίλο μας τον Νίκο Λιβαδά, ο οποίος ρωτάει: Ιωάννη, έχω διαβάσει ότι όταν ήσουν μικρός έπαιζες μέχρι 14 ώρες την ημέρα και έχω διαβάσει για άλλους κιθαριστές ότι παίζαν από 6-7 μέχρι και 18 ώρες την ημέρα. Πιστεύεις ότι αυτό είναι απαραίτητο για να γίνεις καλός κιθαρίστας? Νίκο μου, αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση. Και μάλιστα ήταν ένα θέμα το οποίο με είχε απασχολήσει αρκετά τον καιρό που μελετούσα πολύ και μάθαινα, όταν ήμουν δηλαδή γύρω στα 18, 19, 20, σε εκείνες τις ηλικίες, και είχα προσπαθήσει να το ψάξω όσο δυνατόν περισσότερο. Η αλήθεια είναι ότι όταν είχα πάει στην Αμερική για να σπουδάσω στο GIT, είχα προσπαθήσει να βρω τους μεγαλύτερους και τους πιο γνωστούς κιθαρίστες και να μπορέσω τουλάχιστον να τους κάνω μερικές ερωτήσεις, ώστε να δω ποιοι ήταν κατά κάποιο τρόπο οι μηχανισμοί επιτυχίας που είχαν αυτοί οι άνθρωποι. Και για να είμαι ειλικρινής, πιστεύω ότι τα κατάφερα σε αυτό. Δηλαδή, βρήκα όλους ουσιαστικά τους κιθαρίστες εκείνης της εποχής, μιλάμε για τέλος της δεκαετίας του 90 τώρα, με εξαίρεση τον Yngwie Malmsteen και τον Τζο Σατριάνι, τους οποίους δεν κατάφερα ποτέ να τους μιλήσω από κοντά και να κάνουμε κάποιο interview ή κάτι τέτοιο. Τους άλλους που είχα στη λίστα μου τους βρήκα. Η αλήθεια είναι ότι όταν τους είχα ρωτήσει πόση ώρα μελετούσαν τον καιρό που μαθαίνανε, όλοι είχαν πει από 5 έως 10 ώρες την ημέρα, κάθε μέρα. Ο μέσος όρος ήταν γύρω στις 6,5 ώρες την ημέρα. Οπότε λοιπόν η εύκολη απάντηση στην ερώτησή σου είναι αυτή: 6 με 7 ώρες την ημέρα. Αλλά θα μου επιτρέψει να το πάμε ένα βηματάκι παραπέρα το όλο θέμα και να βάλουμε κάποιες μεταβλητές, τις οποίες συνήθως ποτέ δεν μετράμε ως Έλληνες. Πρώτα απ' όλα, το περιβάλλον στο οποίο είναι το παιδί, ο οποίος παίζει αυτές τις ώρες. Δεύτερο, είναι η υποστήριξη ή η έλλειψη υποστήριξης από την οικογένεια. Μετά υπάρχει και ένα μέρος ευθύνης στην φυσική έφεση του κάθε ανθρώπου σε δύο θέματα: και στο να γίνεται καλύτερος κιθαρίστας, και πιθανώς πιο σημαντικό, στο κατά πόσο μπορεί να μαθαίνει χωρίς να έχει μία δομή συγκεκριμένη, που πολύ λίγος κόσμος μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Επίσης, κατά πόσο έχει ή όχι πρόσβαση σε καθηγητή, και μετά αν ο καθηγητής τον οποίο έχει πρόσβαση είναι απλά ένας τύπος που παίζει λίγο καλή κιθάρα και κάθονται και πίνουν καφεδάκι μαζί και λένε τα νέα τους, και που δείχνει και ο καθηγητής στο μαθητή κάνει ένα leak, ή είναι κάποιος επαγγελματίας καθηγητής ο οποίος έχει πραγματικά αναλύσει το τι χρειάζεται ο μαθητής και το έχει κόψει σε μικρά κομματάκια και του το δίνει κάθε φορά που έρχεται για μάθημα. Οπότε λοιπόν, για να δώσω μια ξεκάθαρη απάντηση στην ερώτησή σου, πόση ώρα χρειάζεται να μελετάς? Αν δουλεύεις μόνος σου ως αυτοδίδακτος στην κιθάρα, ένα μίνιμουμ 6 με 7 ώρες την ημέρα για να μπορείς να φτάσεις σε ένα καλό επαγγελματικό επίπεδο μετά από μερικά χρόνια. Αν μπορείς και δουλεύεις με κάποιον καθηγητή, ο χρόνος αυτός σίγουρα μπορεί να πέσει στη μέση, ή μπορείς, άμα τον κρατήσεις τον ίδιο, να βελτιώνεις με τους διπλάσιους ρυθμούς. Ελπίζω να βοήθησα. Αυτά από μένα για αυτή τη βδομάδα. Τα λέμε σε λίγες μέρες πάλι. Γεια χαρά.